Έχουμε την αιτήσια επίδοση του φροντιστηρίου και φέτος, το 2019. Αυτή τη φορά είπαμε να την κόψουμε μετά από πολλά χρόνια στους χώρους του φροντιστηρίου, γιατί ετοιμάσαμε μία ειδική παρουσίαση, φέραμε ολόκληρη κονσόλα και ηχεία και αυτά, να κάνουμε έτσι μία βραδιά για τα παιδιά, πάρτι, καραόκε. Είδαμε δύο βίντεο που ήταν αφιερωμένα στο φροντιστήριο και δημιουργία ενός μαθητή μου. Ευχαριστούμε πολύ, ενός παλιού μαθητή μου. Και ήρθε η στιγμή λοιπόν μετά τα δύο βίντεο να κόψουμε τη βίντεο και στη συνέχεια να ακολουθήσει το πιο ενδιαφέρον κομμάτι της βραδιάς, που είναι το καράοκε. Και εκεί θα διασκεδάσουμε, θα έχουμε και κριτική επιτροπή, θα είναι πάρα πολύ ωραία όλα. Αυτό που θέλω να ευχηθώ πρωτίστως και είναι το βασικό μου μέλημα, είναι να υπάρχει πρόοδος στα παιδιά. Αυτό είναι το μέλημα και των συναδέλφων και όλων των επιτελείων των καθηγητών. Στόχος μας είναι να είναι πάντοτε πρωτίστως καλοί άνθρωποι και έπειτα καλοί μαθητές και καλούς ανθρώπους να έχουν, αλλά και τους μεγαλύτερους και εισαγωγή στα πανεπιστήμια, στις σχολές που επιθυμούν και να τους καμαρώνουμε στα επόμενα βίντεο. Γιατί πάντοτε και στην πορεία, και είμαι πολύ ευτυχισμένος που το λέω, θα υπάρχουν μαθητές που μας λατρεύουν, όχι μας αγαπούν, μας λατρεύουν και θα μας δημιουργούν τέτοια βίντεο που κατέχουν και τεχνολογία. Και θα τους βλέπουμε και αυτούς τους τωρινούς, θα τους βλέπουν 150 στα βίντεο. Και τότε έχουμε χαρά και περηφάνεια, θα λέω, να τους βλέπετε αυτούς. Είναι η απόφοση του 19, οι οποίοι τώρα είναι δευτεροετής, τέταρτοετής, αν ζούμε και είμαστε καλά, το 2023, 2024, 2025. Θα βλέπετε και τον εαυτό σας μικρούλια, πιο μικρά εδώ, και θα είστε δευτεροετής, τριτοετής και θα βλέπετε τον εαυτό σας να είστε μικρά. Υπάρχουν εδώ παιδιά τα οποία είναι 5 και 6 χρόνια στο φροντιστήριο. Δεν μπορείτε να πιστέψετε πόσο μεγάλη χαρά, ικανοποίηση και συγκίνηση είναι αυτό για μένα. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Όσο και αν το λέω με λόγια και αν το εκφράζω, δεν μπορείτε να το νιώσετε αυτό το πράγμα που εγώ αυτή τη στιγμή νιώθω. Βλέπω εδώ παιδιά τα οποία είναι τόσα χρόνια. Και με όλα αυτά τα παιδιά θα μείνουμε φίλοι μια ζωή. Αυτά τα παιδιά λοιπόν θα τα βλέπουμε στα 150. Παλιά γινόμουνα, πάλι παιδί λίγο να βρισκόμουνα στις ίδιες τάξεις, τα ίδια δανεία. Με τους συμμαθητές μου να κάνω αστεία και τους καθηγητές μου κοιτάζουν καχύποπτα. Τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω με τίποτα.